συμπότισσες, φίλες και φίλοι, η παρουσία σας εδώ μαζί μας σήμερα στέλνει παντού το μήνυμα της νίκης. Σήμερα όλοι ξέρουμε ότι το βράδυ της Κυριακής ο Δήμος μας γυρίζει σελίδα. Ο Δήμος μας, ο δικός μας τόπος έχει ελπίδα. Η νέα γενιά, τα δικά του παιδιά, αναλαμβάνουν τις τύχες του. Εμείς οι ίδιοι παίρνουμε τις τύχες μας στα χέρια μας. Εμείς οι ίδιοι σχεδιάζουμε και φτιάχνουμε τον δρόμο που θα μας βγάλει από την κρίση. Όλοι εμείς, ενωμένοι, δίνουμε τα χέρια, αφήνουμε πίσω το παρελθόν και όσα μας χώρισαν. Είμαστε μαζί για τον τόπο μας. Αυτό είναι το όνομα του συνδυασμού μας. Αυτός είναι ο τρόπος που θα δουλέψουμε την επόμενη μέρα σε έναν Δήμο ενωμένο, ισχυρό, σύγχρονο, που θα ανταποκρίνεται στις ανάγκες των πολιτών του και θα ανοίγει δρόμους ανάπτυξης για το μέλλον. Όλο αυτόν τον καιρό με τους συνεργάτες μου, τη δυνατή αυτή ομάδα που συναποτελείται από τους καλύτερους, γυρίσαμε τα χωριά, μιλήσαμε με τους συνδημότες μας, καταγράψαμε τα προβλήματα, τις ανάγκες τους παρουσιάσαμε τις δικές μας σκέψεις. Όλα αυτά, μετά από επεξεργασία, συνθέτουν τη δική μας πρόταση, το δικό μας σχέδιο, απόλυτα ρεαλιστικό και εφαρμόσιμο. Εμείς δεν αγαπάμε τα λόγια και τις βαρύγρουπες εξαγγελίες που ο τόπος αυτός γνώρισε σε κάθε προεκλογική περίοδο. Ο κόσμος κουράστηκε από τις επιταγές χωρίς αντίκρισμα. Δεν πιστεύει πλέον κανέναν. Ήρθε η ώρα να σταματήσουν τα λόγια και να μιλήσουμε με πράξεις και έργα. Φίλες και φίλοι, προέρχομαι από μια γενιά που μεγάλωσε στα χωριά μας, μέσα στα χωράφια και την καθημερινή βιοπάλη. Χρόνια σκληρά και δύσκολα, αγώνας για επιβίωση. Οι πατεράδες και οι παππούδες μας ήθελαν από μας ένα καλύτερο μέλλον από τα πέτρινα χρόνια που έζησαν οι ίδιοι. Και ειδού που φτάσαμε σήμερα, οικονομική κρίση, κοινωνική καταστροφή, ανεργία, φτώχεια, ξαναγυρίσαμε στο παρελθόν. Η νέα γενιά ψάχνει δουλειά για ένα κομμάτι ψωμί και οι μεγαλύτεροι δεν έχουν να πληρώσουν τα φάρμακά τους. Σήμερα η αξιοπρέπεια στη ζωή είναι ζητούμενο. Εύκολα θα πει κάποιος, ο Δήμος θα τα αλλάξει αυτά. Ο Δήμος θα μας βγάλει από την κρίση. Η δική μας απάντηση είναι πως ναι. Και ο Δήμος μπορεί να αλλάξει και θα αλλάξει πολλά. Θα τα αλλάξουμε όλα. Ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή δεν είναι απλά οι διαχειριστές της πραγματικότητας. Ο Δήμος δεν είναι μόνο για να αλλάζει λάμπες στους δρόμους και να κουρεύει τα χόρτα στα νεκροταφεία. Αυτά είναι τα αυτονόητα. Και δυστυχώς τα αυτονόητα για το Δήμο εν έτη 2014 είναι ζητούμενα. Και αυτό είναι πραγματικά τραγικό. Διακοπές νερού για μέρες, πεπαλαιωμένο και επικίνδυνο δίκτυο ίδρευσης, ανύπαρκτο δίκτυο αποχέτευσης, ανεπαρκείς γεωτρήσεις, έλλειψη παιδικών χαρών, κημητήρια σε εγκατάλειψη, δημόσιοι χώροι που καθαρίζονται από συνδημότες. Μα είναι δυνατόν να μιλάμε για τα αυτονόητα, ενώ θα έπρεπε όλοι να είμαστε στην ηλεκτρονική εποχή. Στην εποχή που η ψηφιακή τεχνολογία θα έπρεπε να είναι κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Δυστυχώς ο Δήμος μας ζει στο παρελθόν. Γι' αυτό και οι νέοι τον εγκατέλειψαν. Έφυγαν από εδώ, αλλά δεν το ξέχασαν. Ήρθε λοιπόν η ώρα να τελειώνουμε με τα αυτονόητα. Να φτιάξουμε τις υποδομές
και να μπούμε και εμείς στο μέλλον. Δεσμευόμαστε ότι άμεσα, μέσα από μια σειρά ιεραρχήσεων και δημοκρατικού προγραμματισμού που θα συναποφασιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο, θα τα αλλάξουμε αυτά για πάντα, σε υποδομές που θα εξασφαλίσουν και στο τελευταίο σπίτι του Δήμου επαρκές και καθαρό νερό. Όλα τα δίκτυα που περιέχουν αμίαντο θα αντικατασταθούν κατά προτεραιότητα. Μέσα από διαθεσμικές συνεργασίες θα διεκδικήσουμε την κατασκευή αποχετευτικών δικτύων και τη σύνδεσή τους με το βιολογικό σταθμό καθαρισμού λιμάτων. Για μας, την παράταξή μας, όλα αυτά είναι στοιχεία πολιτισμού. Θα τα προχωρήσουμε άμεσα. Αυτή είναι η δέσμευση. Φίλες και φίλοι, ο Δήμος μας είναι ένας Δήμος αγροτικός, με νέους αγρότες που έμαθαν από τους πατεράδες τους να δουλεύουν τη γη. Κτηνοτρόφοι, αλληλείς, συνθέτουν το ισχυρό παραγωγικό μας ιστό και αντί να έχουμε από τα ενεργά αυτά πεδία προστιθέμενη αξία, έχουμε κρίση και οικονομικό μαρασμό. Και εδώ θα γυρίσουμε σελίδα. Ο Δήμος θα σταθεί πλάι στους αγρότες με έργα, παρεμβάσεις και πρωτοβουλίες. Θέλουμε μια γεωργία σύγχρονη, ανταγωνιστική, με εξαγωγικό προσανατολισμό, που θα αξιοποιεί τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Θράκης. Τώρα που οι δρόμοι άνοιξαν, ήρθε η ώρα να αλλάξουμε κι εμείς, να αναζητήσουμε καλλιέργειες που θέλει η αγορά, να εξάγουμε, να μειώσουμε το κόστος παραγωγής και ταυτόχρονα να στηριχθούμε στην ποιότητα. Άμεσα προχωρούμε στη θεσμοθέτηση του Συμβουλίου Αγροτικής Πολιτικής του Δήμου. Επικαιροποιούμε σε δημοτικό επίπεδο το τοπικό σύμφωνο ποιότητας για να συνδέσουμε τις επιχειρήσεις με την παραγωγή, την αγροτιά με τον τουρισμό και τη γεωθερμία, για την οποία ακούμε πολλά, αλλά βλέπουμε λίγα. Εμείς θέλουμε να μην αφορά λίγους, αλλά χρήστες της φθηνής αυτής ενέργειας να γίνουν πολλοί αγρότες.